Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα βιντεάκι, μια κατασκευή για βαθιά καθετή και G-King. G-King ρυθμιζόμενο με διάφορους χρόνους και η ταχύτητα της βαθιάς καθετής πάλι με ρύθμιση από dimmer. Και ξεκινάμε τη ρύθμιση του dimmer. Τώρα είναι τέρμα, επιστρέφουμε σιγά σιγά στο πιο σιγανό. Το σταματάμε και βάζουμε σε χρονοδιακόπτη για G-King. Μεγαλώνουμε μικραίνουμε το χρόνο, μικραίνουμε κι άλλο, κι άλλο, εδώ είμαστε τέρμα. Αυτό. Αυτή η κατασκευή έχει γίνει με ένα μορτεράκι γυαλοκαθαριστήρων 12V και χρησιμοποιείται για βαθιά καθετή και G-King. Αυτά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.